Πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε μια εύκολη και πεντανόστιμη ζαπανακοστορόπιτα με διαφορετική τεχνική. Θα κόψω σε ροδέλες 450 γραμμάρια φύλλα κρούστας για γλυκά με 12 φύλλα και θα τα αφήσω σε θερμοκρασία δωματίου για τουλάχιστον 2 ώρες. Σε ένα μπολ θα σπάσω 3 μέτρια αυγά, ένα κεσεδάκι στραγγιστό γιαούρτι ή 200 γραμμάρια, ένα κεσεδάκι γάλα πλήρες ή 200 γραμμάρια, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 5 κουταλιές σούπας, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder ή 7 γραμμάρια, 2 κουταλιές σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 25 γραμμάρια, μισό φλιτζάνι σόδα που πίνουμε, το φλιτζάνι μου είναι 200 ml ή αν έχετε ζυγαριά 100 γραμμάρια και με ένα σίγμα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε ένα like γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Και το μείγμα είναι έτοιμο, να το αφήσω στην άκρη. Στο τρίφτη θα τρίψω 250 γραμμάρια τυρί μοτσαρέλα και 250 γραμμάρια ζαμπόν. Αντί για κίτρινο τυρί μπορείτε να βάλετε και λευκό τυρί ή φέτα. Σε ένα ταψάκι 25x30 θα το λαδώσω πάρα πολύ καλά με μια κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και θα προσθέσω καλαμποκάλευρο. Αυτό θα μας βοηθήσει ώστε να έχουμε πιο τραγανή βάση. Μπορείτε να βάλετε και φρυγανιά, αλλά σας προτείνω να βάλετε καλαμποκάλευρο. Και τώρα πολύ εύκολα θα βάλω τα μισά μου φύλλα. Έτσι θα τα ανοίξω. Πατάμε και ελαφρά λίγο με τα χέρια μας. Θα προσθέσω το μισό μείγμα, ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Με ένα κουτάλι θα απλώσω καλά το μείγμα να πάει παντού. Βοηθάμε και λίγο τη φόρμα, ανασηκώνοντας δεξιά-αριστερά. Ωραία. Και τώρα πάμε να βάλουμε τη γέμιση. Απλώνω πρώτα το τυρί και έπειτα θα απλώσω και το ζαμπόν από πάνω. Και θα απλώσω και τα υπόλοιπα φύλλα. Πατάμε και ελαφρά λίγο με τα χέρια και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε και τον υπόλοιπο χυλό. Απλώνουμε και με ένα κουτάλι να φτιάξουμε την επιφάνεια και θα την αφήσουμε για περίπου 10 λεπτά πριν τη βάλουμε στο φούρνο. Θα ρίξω μπόλικο σουσάμι, φυσικά είναι προαιρετικό, μπορείτε να μην βάλετε, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 50 λεπτά. Αν θέλετε να ψήσετε στον αέρα, τότε θα βάλετε τη θερμοκρασία 160 βαθμούς στη μεσαία σχάρα μέχρι να πάρει ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Και η πίτα είναι έτοιμη και πάμε να την αφήσουμε να κρυώσει λίγο και να την κόψουμε. Αυτή η πίτα τρώγεται και ζεστή και κρύα, ανάλογα φυσικά τι προτιμάτε. Μπορείτε να τη βάλετε σε ταπεράκι για τα παιδιά στο σχολείο ή για τη δουλειά σας και το καλοκαίρι ακόμα και στην παραλία απλά γίνεται χαμός. Κοιτάξτε πόσο ζουμερή είναι, από γεύση μιλάμε, είναι εκπληκτική, θέλω να τη δοκιμάσετε. Απλά σοκ. Πραγματικά θέλω να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας και να πατάτε ένα like γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.